Αγαπητοί ακροατές, χρόνια πολλά! Με την βοήθεια του Παναγάθου Θεού και τις ευλογίες του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου Δωρηλαίου Κυρίου Νικάνδρου, είμαστε και πάλι μαζί σας για τελευταία φορά αυτό το έτος με το ραδιοφωνικό πρόγραμμα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας, η Φωνή της Εκκλησίας. Μαζί σας σήμερα ο πατήρ Μιχαήλ Ψαρωμάτης, ιερατικός προεστάμενος του Ιερού Ναού Αγίου Ανδρέου. Αγαπητοί μου, πλησιάζουμε το νέο έτος 2015. Μας μένουν μόνο 2 μέρες περίπου. Σε 2 μέρες θα γιορτάσουμε την μεγάλη δεσποτική εορτή της περιτομής του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και την εορτή του Μεγάλου Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας του Ουρανοφάντορος. Σήμερα στο πρόγραμμά μας θα πούμε λίγα λόγια για την δεσποτική εορτή της περιτομής του Κυρίου. Μείνετε μαζί μας για ένα πνευματικό ημίωρο. Η εορτή της περιτομής του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ποια είναι η προϊστορία της, πώς αρχίζει η υπόθεση αυτή? Την περιτομή την έδωσε πρώτη φορά ο Θεός στον Πατριάρχη Αβραάμ και κατόπιν στον Μωυσή. Στο πρώτο βιβλίο της Αγίας Γραφής, στη Γένεση, λέει ο Θεός στον Αβραάμ: «Θα διατηρήσεις αυτή τη διαθήκη, αυτή την συμφωνία εσύ και κάθε απόγονός σου. Όταν το αρσενικό παιδί θα γίνεται 8 ημερών, θα περιτέμνετε την σάρκα της ακροβιστίας του. Θα κόβουν ένα κομμάτι, μία μικρή λωρίδα από το γεννητικό όργανο του μωρού». Αυτό τηρήθηκε με μεγάλη ευλάβεια από όλους τους Εβραίους και τηρείται ακόμη και σήμερα. Ο ιστορικός και αρχαιότητος Ηρόδοτος αναφέρει ότι περιετέμνοντο ακόμη και οι Αιγύπτιοι και οι Αιθίωπες. Είχε δοθεί για λόγους υγιεινής, για πρόληψη ασθενειών και μολύνσεων. Στη συνέχεια είχε και θρησκευτικούς λόγους για τους οποίους γινόταν. Είχε βαθύ θεολογικό νόημα και περιεχόμενο. Ήταν μία προσφορά του παιδιού στο Θεό. Ήταν μία υπενθύμηση πως οι Εβραίοι όφυλαν να διαφέρουν στην πίστη από τους άλλους λαούς. Ήταν μία υπενθύμηση ότι πρέπει να εμένουν στην θεοσέβεια των προγόνων τους, να μην προσκυνούν τα είδωλα των γειτονικών λαών.
Σ' αυτό επέμενε πολύ ο Θεός. Γι' αυτό και οι πρώτες εντολές του Δεκαλόγου που δόθηκαν στον Μωυσή πάνω στο όρος Σινά αναφέρονται σε αυτό το θέμα. Δεν υπάρχουν άλλοι θεοί. Τα είδωλα των εθνών είναι δαιμόνια, είναι ψεύτικοι θεοί και δεν πρέπει να τους προσκυνούν. Σε άλλες αμαρτίες και αδυναμίες υποχωρούσε ο Θεός, ήταν ανεκτικός. Όμως στο θέμα της πίστεως ήταν αυστηρός και απόλυτος. Δεν ανεχόταν την παραμικρή απόκλιση. Το βασικό ήταν να έχουν την σωστή πίστη, να πιστεύουν στον αληθινό Θεό και όλα τα άλλα θα τα μάθαιναν σιγά σιγά και θα τα εφήρμοζαν. Η αληθινή πίστη έχει άμεση σχέση με την σωστή ζωή. Αν πιστεύουμε σωστά, ζούμε προσεκτικά. Όταν δεν πιστεύουμε, τότε κάνουμε όλα τα κακά, ακόμη και τα μεγαλύτερα κακουργήματα. Δεν έχουμε φραγμό στα λόγια και στα έργα μας. Γιατί η περιτομή έπρεπε να γίνεται στην περιοχή των γεννητικών οργάνων? Πρώτον, είπαμε για λόγους υγείας και κατόπιν για να δείξει ο Θεός ότι χρειάζεται ο άνθρωπος να έχει κάποιον περιορισμό και να είναι εγκρατής στα σαρκικά. Μη λησμονούσε ότι γι' αυτό το πράγμα τιμώρησε ο Θεός τους ανθρώπους με τον κατακλυσμό στην εποχή του Νόε. Δια το είναι αυτούς σάρκας. Είχαν γίνει πολύ σαρκικοί. Το μυαλό τους ήταν μόνο στα σαρκικά αμαρτήματα. Το ίδιο και χειρότεροι ήρθαν οι κάτοικοι στα Σόδομα και Γόμορα. Είχαν μια διαστροφή και παραφύσιν πράξεις που στον καιρό μας δυστυχώς παίρνει τρομακτικές διαστάσεις. Η περιτομή δήλωνε τον καθαρό Ισραηλίτη, τον ευσεβή τηρητή του νόμου. Ο απερίτμητος ήταν ακάθαρτος, ρυπαρός, ασεβής, ειδωλολάτρης. Η περιτομή γινόταν με κοφτερή πέτρα ή με ατσάλινο μαχαίρι. Τότε ήταν που έδιναν και το όνομα στο μικρό παιδί. Έτσι και ο Χριστός κατά την 8η ημέρα που έγινε η περιτομή του πήρε το όνομα Ιησούς, που σημαίνει σωτήρας. Ας δούμε στη συνέχεια γιατί περιετιμήθηκε ο Χριστός. Ήταν απαραίτητο?
Κανονικά όχι. Σαν Θεός που ήταν, δεν είχε ανάγκη από κανέναν από αυτά. Όμως, αφού γεννήθηκε και έζησε σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον, τήρησε όλες τις διατάξεις και τις συνήθειές του. Όπως δέχθηκε την περιβολή των σπαργάνων, έτσι δέχθηκε και την περιτομή. Είναι άκρα συγκατάβασης και ταπείνωσης. Υπομένει πολλά για χάρη μας και αυτό θεωρείται μεγάλη δεσποτική εορτή. Λέει ο Άγιος Εφραίμ ο Σύρος ότι την περιτομή του Χριστού την έκανε ο Ιωσήφ ο Μνήστορ. Ο δε Άγιος Επιφάνιος λέγει ότι η περιτομή έγινε μέσα στο σπήλαιο. Στις περισσότερες φορές γινόταν στην συναγωγή και κάποιες φορές στο σπίτι. Τις περισσότερες φορές την έκαμνε κάποιος ιερεύς και τις λιγότερες ο ίδιος ο πατέρας του παιδιού. Λοιπόν, κανονικά δεν είχε ανάγκη από την περιτομή, όμως υπάκουσε σε αυτό που είπε ο Θεός στον Αβραάμ και αργότερα για δεύτερη φορά στον Μωυσή. Με αυτό έδειξε ότι ήταν κανονικός άνθρωπος, τέλειος άνθρωπος. Κάποιοι αιρετικοί πίστευαν και διέδιδαν ότι ο Χριστός δεν ενανθρώπισε πραγματικά, αλλά κατά δόκισιν, δηλαδή φανταστικά, υποθετικά. Όμως, αν δεν έλαβε κανονικά την ανθρώπινη σάρκα, τότε τι έκοψαν κατά την περιτομή? Αν ο Χριστός υποθετικά σαρκώθηκε, τότε δεν έφερε την σωτηρία, δεν σώθηκε το ανθρώπινο γένος. Υποθετική είναι η σωτηρία μας, όχι πραγματική. Ακόμη περιετιμήθηκε για να αποδείξει ότι σέβεται τον νόμο του Μωυσή, ότι δεν ισχύει αυτό για το οποίο τον κατηγορούσαν, ότι δεν καταλύει, δεν παραβαίνει τον νόμο και τους προφήτες. Ήθελε να διδάξει και μας ότι πρέπει να εφαρμόζουμε τον νόμο του Θεού, όλες τις διατάξεις του, να μην κάνουμε επιλογή και διαλογή, αλλά να τηρούμε και άλλα να παραβαίνουμε, να καταπατούμε. Η περιτομή είναι μήνυμα υπακοής. Ο Χριστός περιτέμνεται για να δηλώσει υποταγή στο θέλημα του Θεού. Όποιος έχει περιουσία την σφραγίζει για να την ξεχωρίζει. Έτσι και ο Θεός σημάδεψε τον περιούσιο λαό του για να δείξει ότι είναι ιδιοκτησία του. Η περιτομή φανερώνει την παρουσία του Θεού και δηλώνει την υπακοή των ανθρώπων. Με την περιτομή έδειξε ότι είναι πραγματικός Ιουδαίος. Δυστυχώς, αν και δικός τους, οι δικοί του άνθρωποι δεν τον δέχθηκαν, αλλά τον σταύρωσαν. Εμείς σήμερα δεν έχουμε την περιτομή. Το θέμα αυτό απασχόλησε την πρώτη Εκκλησία. Αν έπρεπε δηλαδή οι χριστιανοί να περιτέμνονται. Το θέμα το έλυσαν οι Απόστολοι με την πρώτη σύνοδο, την λεγόμενη Αποστολική, που έγινε στα Ιεροσόλυμα. Σε αυτήν μίλησαν οι Απόστολοι Πέτρος και Παύλος, Βαρνάβας και Ιάκωβος ο αδελφόθεος. Η περιτομή ήταν τύπος του βαπτίσματος. Όταν φανερώθηκε η αλήθεια, ήταν ανώφελος πλέον ο τύπος και η σκιά. Επομένως, δεν ήταν απαραίτητη και αναγκαία η περιτομή του σώματος. Έπρεπε όμως να διατηρούν οι χριστιανοί τους εαυτούς τους καθαρούς από την αμαρτία, να απέχουν από τα ειδωλόθητα, το αίμα, το πνικτό και την πορνεία. Οι χριστιανοί στο εξής δείχνουν την αφοσίωσή τους και την πίστη τους στο Θεό με το Άγιο Βάπτισμα, που είναι περιτομή αχυροποίητος. Δεν γίνεται με χέρι ανθρώπινο. Με το βάπτισμα πάβουμε να είμαστε τέκνα σώματος και γινόμαστε τέκνα της Βασιλείας του Θεού.
καλούμεθα πλέον να περιτέμνουμε τα πάθη μας, τις πονηρές επιθυμίες μας, τις αμαρτίες μας, τόσο εμείς όσο και οι άλλοι να κάνουμε αγώνα πνευματικό, όχι κάποιες ημέρες τον χρόνο, αλλά όλο τον χρόνο και τις 365 ημέρες, να ζούμε με εγκράτεια στο σώμα, στις επιθυμίες, στις σκέψεις, στα μάτια, στα αυτιά, στα λόγια, να δοξάζουμε τον Θεό και με το σώμα μας, αλλά και με το πνεύμα μας, τα οποία είναι του Θεού. Σήμερα πρέπει να έχουμε περιτομή της καρδιάς από την σκληρότητα. Να μην έχουμε σκληρή καρδιά, αλλά καρδιά που θα αγαπάει ειλικρινά. Θα ομολογούμε πίστη στο Θεό, θα κάνουμε υπακοή και θα δείχνουμε την αφοσίωσή μας σε Αυτόν. Εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί δίνουμε το όνομα στο παιδί κατά την 8η ημέρα. Είναι λάθος να νομίζουμε ότι η ονοματοδοσία έχει σχέση με τη βάφτιση. Γίνεται μία μικρή ακολουθία, διαβάζουμε μία ωραιότατη ευχή και τότε δίνουμε το όνομα. Αυτό δυστυχώς πολλές φορές, τις περισσότερες φορές δεν γίνεται σήμερα. Είτε δεν τον γνωρίζουν οι χριστιανοί μας, είτε αδιαφορούν. Τώρα τελευταία μάλιστα πολλές μητέρες δεν έρχονται ούτε να σαραντήσουν, μη αποφεύγουμε τις ευχές της Εκκλησίας. Μετά θα λέμε τι φταίει και δεν πάνε καλά τα παιδιά μας, είτε σωματικά είτε πνευματικά. Είτε πάλι είναι σωστό να δίνεται, όπως είπαμε, το όνομα χωρίς αυτή την ευχή της Εκκλησίας. Αυτό το όνομα το κανονικό, όχι υποκοριστικό ή αλλαγμένο, αγιάζεται. Με αυτό πρέπει να αποκαλούμε το παιδί μας. Αυτό θα φέρει σε όλη του την ζωή. Με αυτό θα μπει στην αναμενόμενη Βασιλεία του Θεού. Γιορτάζοντας την 1η Ιανουαρίου την περιτομή του Κυρίου μας, δηλώνουμε ότι ανήκουμε σε Αυτόν και ότι θέλουμε να διατηρούμε καλές σχέσεις με Αυτόν. Εφαρμόζουμε πρόθυμα το θέλημά Του. Μπαίνουμε αβίαστα κάτω από την προστασία και την παρηγοριά Του. Κόβουμε τις κακίες μας και το δικό μας θέλημα. Πρέπει να είμαστε του Θεού, να γίνουμε γνήσια παιδιά του Θεού, για να είναι και ο Θεός πραγματικά δικός μας Πατέρας.
Αγαπητοί μου, αυτές τις Άγιες ημέρες έχουμε την τιμή και την χαρά να έχουμε ανάμεσά μας τον εδεσιμολογιότατον πρωτοπρεσβύτερον του Οικουμενικού Θρόνου και αγαπητόν και προσφυλέστατον πατέραν Μιλτιάδη Χρυσαβή, ο οποίος από το έτος 1957 υπηρέτησε επί πενταετίαν εις την πόλη μας και ο οποίος προσερχόμενος από το Σίδνη εμνήστην ημερών αρχαίων. Έχουμε την τιμή να τον έχουμε κοντά μας σήμερα στην εκπομπή μας, τον καλωσορίζουμε και τον παρακαλούμε να μας απευθύνει έναν χαιρετισμό. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας στο ραδιοφωνικό πρόγραμμα της Ιεράς Αρχιεπισκοπής «Η Φωνή της Εκκλησίας». Από την περασμένη εβδομάδα είμαι φιλοξενούμενος του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου σας, του Επισκόπου κυρίου Νικάνδρου, και έχω επισκεφθεί αρκετές εκκλησίες στις οποίες συμπροσευχήθηκα μαζί με τους συναδέλφους ιερείς και των ευσεβή λαών της κάθε ενορίας. Είχα την ευκαιρία να λειτουργήσω την περασμένη Κυριακή στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου, όπου ιερετικός προϊστάμενος είναι ο πατήρ Διογέννης Πατσούρης, και συμπροσευχηθήκαμε μαζί σε μια ωραία λατρευτική σύναξη της Θείας Λειτουργίας τότε, της Κυριακής Πρώτων Χριστουγέννων. Την παραμονή των Χριστουγέννων πάλι είχα τη μεγάλη χαρά, χωροστατούντος του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου σας, να προσευχηθώ μαζί σας εις τον Ιερό Ναό της Γεννήσεως του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού εις το Port Adelaide, και ασφαλώς την ημέρα των Χριστουγέννων να συλλειτουργήσω με τον ιερατικός προϊστάμενο του Ιερού Ναού Προφήτου Ηλιού εις τον Όργουντ, τον πατέρα Σταύρο Ψαρωμάτη. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά γιατί μετά από τόσα χρόνια βρίσκομαι πάλι στην Αδελαΐδα, συνομιλώ με τους αδελφούς μου κληρικούς και επανενώνω τη σκέψη μου τις παλιές, θυμάμαι τα παλιά χρόνια με πολλούς χριστιανούς τους οποίους ευάπτισα, τους οποίους επάντρεψα και είχαμε κάποια σχέση για πολλά χρόνια από το έτος 1957 που ήρθα και ανέλαβα ως ιερετικός προϊστάμενος μαζί με τον αείμνηστο πατέρα Κυριάκο Ψάλιο, προϊστάμενοι και οι δύο εις το Ιερών Ναών των Ταξιαρχών, τον κοινοτικό ναό τότε, όπου υπηρετήσαμε για 2 και πλέον χρόνια. Κατόπιν πήρα την μετάθεσή μου από τον Αρχιεπισκοπή στη νεοειδρυθήσαν τότε ενορία και κοινότητα του Προφήτου Ηλιού εις τον Όργουντ. Εκεί υπηρέτησα για 3 περίπου χρόνια και από εκεί πάλι πήρα άλλη μετάθεση και πήγα εις το Σίδνεϊ, όπου υπηρέτησα στην κοινότητα και ενορία του Αγίου Γεωργίου Rose Bay. Υπήρχαν πολλοί αστραλογημένοι τότε εκεί και μέχρι σήμερα για 50 περίπου χρόνια υπηρέτησα στον ναό εκείνον. Τώρα που έχω αποσυρθεί από τα ιερατικά μου καθήκοντα, με ειδική πρόσκληση του Θεοφιλεστάτου Επισκόπου σας, ήρθα εδώ και βρίσκομαι μαζί σας για μια εβδομάδα και νιώθω πράγματι ιδιαίτερη χαρά γιατί ανανεώνω τον σύνδεσμο αυτό το πνευματικό με αδελφούς και κληρικούς και λαϊκούς. Έζησα πολλά από τα περιστατικά του μεγάλου αυτού γεγονότος της γεννήσεως του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, του θαύματος αυτού του ιδιαιτέρου που γιορτάζουμε τις ημέρες των Χριστουγέννων. Θαύμα ονομάζεται γιατί δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Το μυστήριο δεν μπορεί να το ερευνήσουμε. Μόνο με την πίστη μας. Και η πίστη μας αυτή λέγει ότι ήρθε ο Χριστός εδώ κάτω στη γη, ο Υιός του Θεού, ο σωτήρας του κόσμου. Ήλθε και έγινε όμοιος με μας κατά πάντα εκτός από την αμαρτία. Βρίσκεται μαζί μας, βρίσκεται κοντά μας, μέσα μας βρίσκεται ο Ιησούς Χριστός, διότι η Βασιλεία του Θεού εντός ημών εστίν, όπως είπε κατά την ειδική περίπτωση ο Κύριος ημών Χριστός όταν εκρίνεται από τον Πιλάτων. Εδώ είναι η Βασιλεία του Θεού, λέει, μέσα μας. Η Βασιλεία εμεί ουκ έστιν εκ του κόσμου τούτου. Δεν την βρίσκουμε τη Βασιλεία του Θεού στον κόσμο δίπλα μας και για τον ίδιο λόγο δεν μπορούμε να εορτάζουμε
τη γέννηση του Χριστού με κοσμικό τρόπο, με κοσμικό πνεύμα, αλλά να ερευνούμε, να δούμε την χάρη του Θεού μέσα στον καθένα μας. Εύχομαι λοιπόν ο Θεός να μας χαρίζει πάντοτε υγεία και χαρά, πολλές φορές να ανανεώνουμε τέτοιες συναντήσεις και συνδέσμους μεταξύ μας των παλαιότερων μαζί με τους νεωτέρους, γιατί αυτή η διαδοχή είναι εκείνη η οποία μεταδίδει την πίστη μας από μιας γενεάς εις άλλην. Θέλω να ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπό μας, κύριο Στυλιανό, ο οποίος μου έδωσε την ευλογία να επισκεφθώ την πόλη σας. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα και για την ευγενή πρόσκληση που μου απίφθινε ο θεοφιλέστατος επίσκοπός σας κύριος Νίκανδρος και με φιλοξένησε για μια εβδομάδα στην Αρχιεπισκοπή εδώ στην Αδελαΐδα. Να ευχαριστήσω και όλους τους αδελφούς μου ιερείς, οι οποίοι με ιδιαίτερη αγάπη με δέχτηκαν στο ναό τους και με καλωσόρισαν, απίφθηναν τόσα καλά λόγια και έδειξαν το δικό τους φιλοξενικό πνεύμα. Ευχαριστήσω και όλους τους χριστιανούς και να τους απευθύνω τα χρόνια πολλά και για τις ημέρες αυτές των Χριστουγέννων, αλλά ιδιαίτερα και για τον καινούριο χρόνο τον οποίο αναμένουμε όλοι. Ο χρόνος, ο καινούριος, δεν θα κάνει διαφορά αν εμείς δεν αλλάξουμε μέσα στην ψυχή μας. Χρόνια πολλά και πάντα ο Θεός να μας οδηγεί στο δρόμο της αληθείας και της πίστεως. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Πατέρα Μιλτιάδη, σας υπερευχαριστούμε και σας ευχόμαστε χρόνια πολλά και ευλογημένα. Ο Πανάγαθος Θεός να σας δίδει υγεία και μακροημέρευση. Και τώρα, αγαπητοί μου, μία ανακοίνωση από την Ιερά Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας. Γίνεται γνωστό στους ευλαβείς συμπαροίκους ότι ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Δωρηλαίου κ. Νίκανδρος θα κόψει και θα ευλογήσει την Άγιο Βασιλόπιτα της Τρίτης Αρχιεπισκοπής Περιφερείας την Παρασκευή 2 Ιανουαρίου 2015 και ώρα 7 το βράδυ στο προάβλιο της Ιεράς Αρχιεπισκοπής 533 Anzac Highway Glen Oak. Όλοι είναι ευπρόσδεκτοι να προσέλθουν στην εορταστική αυτή εκδήλωση της Ιεράς Αρχιεπισκοπής και να λάβουν την ευλογία της Εκκλησίας για το νέο έτος. Εκ της Γραμματείας της Ιεράς Αρχιεπισκοπής. Αγαπητοί ακροατές, φτάσαμε στο τέλος του προγράμματός μας. Μπορείτε να ακούτε το πρόγραμμά μας κάθε Τρίτη στις 3 η ώρα το απόγευμα με επανάληψη στις 9 η ώρα το βράδυ της ίδιας ημέρας. Σας ευχόμεθα χρόνια πολλά και να είναι ευλογημένος το νέο έτος 2015. Ο Θεός μαζί σας. Καλησπερίζω φερνώντας αγέρα μυρωμένα. Καλησπερίζω φερνώντας αγέρα μυρωμένα. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένα. Απ' τα φρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένα.
Προστάτευε τους ναυτικούς την ώρα του κυκλώνα. Προστάτευε τους ναυτικούς την ώρα του κυκλώνα. Χρόνια πολλά να είστε καλά κι εσείς και οι δικοί σας. Χρόνια πολλά να είστε καλά κι εσείς και οι δικοί σας. Αρχή μια κι αρχή χρονιά, ψηλή μου δέντρο λιβανιά. Κι αρχή του Γεναρίου, του μεγάλου βασιλείου. Βασίλημα από που έρχεσαι κι από που κατεβαίνεις. Και βάστας ρώτα και ρέμεις. Κάτσε να φας, κάτσε να πιείς. Κάτσε το πόνο σου να πεις. Κάτσε να τραγουδήσεις και να μας καλωσορίσεις. Και να μας κεράσεις. Που να ζεις και να γεράσεις.